αυτό που έλεγε νωρίτερα, να δούμε αυτήν την τοποθέτηση του Λιούμπιτσιτ ψηλά. Τώρα για να δούμε τον Λιβάη Γκαρσία που φεύγει στον χώρο, περιμένει ο Λιούμπιτσιτ, του γυρίζει τα 6 λεπτά παίζοντας πίσω από το σεντερφόρ ο Ματίας Αλμέιδα. Η μακρινή μεταβίβαση για τον Λιβάη Γκαρσία, το κοντρόλ με το κεφάλι. Και τώρα φεύγει ο Λιβάη Γκαρσία που κάνει κακό πλασέ, αλλά επιμένει ξαναπέλνει του τερματοφύλακα της ΑΕΚ στον ντεμπούτ. Στην πρώτη τελική ο Μουνιός τον νίκησε. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση offside, γιατί όπως βλέπετε ο Λιβάη Γκαρσία έχει φύγει κάτω από την μεσαία γραμμή. Δεν την έχει περάσει την γραμμή της. Και λίγα λιγότερα από όσα κόστησε ο Κοϊτά στην ΑΕΚ, για να καταλάβουμε τα μεγέθη. Το γύρισμα πάρα πολύ καλό, ο Γιόνσον δεν μπόρεσε. Έρχεται ο Γκατσίνοβιτς που μπορεί αυτήν την πολύ καλή του εμφάνιση και με την μπάλα περίπου να την αφήσει. Εδώ δείτε πως του φωνάζει άστη. Αυτό. Πάλι στο ύψος του πέναλτι, η κεφαλιά και η μπάλα. Όχι, ο Μουκουντή είναι αυτός που πήδηξε πιο ψηλά από όλους. Πλουραλισμός για την Ένωση, τέταρτος διαφορετικός σκόρερ. Παίρνει 30 λεπτά για να δούμε Κοϊτά. Κυρίως εκεί επικεντρώνεται το ενδιαφέρον. Ο Βίντα βάζει φορά του κοινού και την αντίδρασή του στο αυτογκόλ του Ντομαγκόη Βίντα. Η κακιά η ώρα που λένε σε αυτές τις περιπτώσεις. 4-1. Λιβάη Γκαρσία, εδώ ξανά ο Λιβάη Γκαρσία περνάει στο σπριτ τον Φέχερ. Αυτό ήταν το εύκολο. Ξεκάθαρη ανατροπή από τον Λιβάη Γκαρσία. Θα εκτελέσει το πέναλτι, θα το πιάσει, καθιερωθεί. Δεν του άρεσε και ιδιαίτερα αυτή η ιδέα της καθιέρωσης του, δηλαδή ως αριστερό μπακ. Και τώρα από τον Στρακόσια, εδώ το δεύτερο ανοιχτό, δίνει τη δυνατότητα στον Ανδρέου να κλέψει η μπάλα. Αν και ο εκτελεί τον Ματίας Αλμέιδα. Ξανά η εκτέλεση. Έδιωξε ο Μουκουντή. Θα γίνει το σούτ και ο Βίτι Μαρτίνεθ μετά το διώξιμο από τον Μουκουντή. Δεν πάει κανείς επάνω του.